Θα συνεχίσουμε την επιμήκυνση δακτύλων. Ποιοι είναι λοιπόν υποψήφοι για ένα τέτοιο χειρουργείο? Για την επιμήκυνση δακτύλων, υποψήφοι είναι ασθενείς οι οποίοι είτε τραυματικά έχουν χάσει ένα μέρος από το οστό και τα δάχτυλα είναι κοντύτερα, είτε τους λείπει μια φάλαγγα και θέλουμε να τα επιμικρύνουμε από την κεντρικότερη φάλαγγα, ή συγγενώς έχουν έλλειμμα κάποιας φάλαγγος ή βραχύτερα δάχτυλα. Πολλές φορές όταν τραυματίζεται ένας ασθενής, χάνει ένα μέρος του οστού και αναγκάζεται ο γιατρός να κοντίνει το κόκαλο για να επιτευχθεί η πόρωση, δηλαδή το κόλλημα του κοκάλου. Όμως αυτό μπορεί με να επιτυχάνεται η πόρωσή του, το κόλλημά του, αλλά είναι κοντύτερο. Και έτσι πάμε πολλές φορές από την ίδια φάλαγγα που είναι κοντύτερο να το επιμικρύνουμε, αλλά ενίοτε επειδή είναι πολύ κοντό και δεν φτάνει, πηγαίνουμε στην κεντρικότερη φάλαγγα και επιμικρύνουμε εκείνη ώστε το συνολικό μήκος να ισούται με το μήκος των άλλων δάκτυλων για να μην είναι άσχημο. Αλλά και για να μπορεί να κάνει σύλληψη με τον δείκτη, με τον αντίχειρα. Φανταστείτε, ή με τον δείκτη ανάλογα αν είναι ο αντίχειρας κοντύτερος. Ένα δείκτη πιο κοντό, ας πούμε, που δεν φτάνει να πιάσει τον αντίχειρα, αν τον μακρύνεις θα φτάνει. Έτσι. Η συσκευή είναι αυτή που βλέπουμε εδώ, η οποία είναι σαν σιδηρόδρομος, εφαρμόζεται με δύο βελόνες κεντρικά και δύο περιφερικά πάνω στο κόκαλο, γίνεται μια φλοιοτομή στο κόκαλο και με τη μέθοδο της διατατικής οστεογένεσης, όπου βασιζόταν και η αρχή του Ηλιζάροφ, γίνεται επιμήκυνση της διάφυσης του οστού, της φάλαγγος, με μια ταχύτητα στις φάλαγγες μισό χιλιοστό την ημέρα, ημερησίως. Έτσι πηγαίνουμε, δίνουμε κάθε 6 ώρες 1/4 της στροφής, ενώ στα άλλα κόκαλα κάνουμε επιμήκυνση 1 χιλιοστομέτρου την ημέρα. Στις φάλαγγες είναι καλό να κάνουμε μισό χιλιοστό την ημέρα για να έχουν το χρόνο να κολλήσουν. Εδώ βλέπουμε μία συσκευή η οποία μακραίνει τα λίγο μακρύτερα κόκαλα στην κερκίδα, στον καρπό. Και αυτή είναι για τα δάχτυλα και τα μετακάρπια. Βλέπουμε τις διαφορετικές διαστάσεις, γι' αυτό και η ταχύτητά μας είναι μικρότερη στα δάχτυλα. Σε τι ποσοστό θα λέγαμε ότι μπορεί να είναι επιτυχημένη μια τέτοια διαδικασία? Στις περισσότερες περιπτώσεις έχουμε επιτυχία, αλλά ακόμα και στις περιπτώσεις που δεν έχουμε επιτυχία, το κενό το οποίο δημιουργείται από το άνοιγμα μεταξύ των δύο τεμαχίων του οστού με αυτή τη συσκευή, θα σας δείξω μετά ένα περιστατικό στο λάπτοπ, μας επιτρέπει να βάλουμε μέσα μετά ένα αμόσχευμα, δηλαδή ανοίγει το χώρο, οπότε απλά έχουμε μια καθυστέρηση στην πόρωση, στο κόλλημα του οστού. Ενώ αν γίνεται η διαδικασία της επιμήκυνσης, όπου αφήνει, όπως απομακρύνονται τα δύο τεμάχια μετά την οστοτομία που είπα στο φλοιό του οστού, αφήνει πίσω του μια ουσία σαν λάστιχο που γίνεται χόντρος και σιγά σιγά κόκαλο και πίζει, το λέω λαϊκιστή για να καταλάβουμε. Μόλις φτάσουμε στο τελικό μέγεθος που θέλουμε, μήκος, μετά από 1 μήνα, το αφήνουμε άλλες 4 εβδομάδες για να πήξει. Όταν δεν υπάρχει επαρκής έκρηση αυτής της ουσίας, βάζουμε ένα αμόσχευμα στο κενό που δημιουργήθηκε από ένα άλλο μέρος του σώματος και το συμπιέζουμε με την ίδια συσκευή. Άρα έχουμε εναλλακτική, έχουμε δηλαδή το second choice που λένε, τη δεύτερη επιλογή, πάντοτε με τη συσκευή αυτή της επιμήκυνσης, με αυτή τη διαδικασία. Επομένως η τελική λύση υπάρχει ακόμα και στην περίπτωση αποτυχίας. Οι αποτυχίες δεν είναι πάνω από το 20% και οφείλεται σε ανεπαρκή έκρηση για διάφορους λόγους παθολογικούς αυτής της οστεΐνης ουσίας που αφήνει ο οργανισμός. Βλέπουμε ένα παράδειγμα επιμήκυνσης οστού. Είχαν πρόβλημα και οι δύο φάλαγγες. Η μία φάλαγγα αντικαταστάθηκε ολόκληρη με μόσχευμα, η άλλη υπέστη τη διαδικασία της επιμήκυνσης. Βλέπουμε ότι επετεύχθη από εδώ ως εδώ το 1 σαντιμέτρο που βάζω εδώ πέρα κάθετα, 1 εκατοστό επιμήκυνση. Αυτός ο ιστός που βλέπουμε εδώ είναι ένας δευτερογενής πόρος που έγινε μετά από την διαδικασία διατατικής οστεογένεσης. Βλέπουμε εδώ σιγά σιγά κάθε μέρα δίναμε μισό χιλιοστό
ώσπου αυτός ο σιδηρόδρομος φτάνοντας εδώ έφερε αυτή την επιφάνεια από εδώ μέχρι εδώ, αφήνοντας πίσω του αυτό το δευτερογενή πόρο που στην αρχή είναι σαν λάστιχο, μετά γίνεται χόνδρος και μετά πηγαίνουν οι οστεοβλάστες, γίνονται οστεοκύτταρα και οστεοκλάστες και τελικά αφήνουν απάνω εδώ πέρα το ασβέστιο, πίζει και γίνεται ένας οστικός πόρος και μετά από κάποιους μήνες γίνεται οστική ουσία σαν την υπόλοιπη. Να δούμε και το αποτέλεσμα, το τελικό. Βλέπουμε εδώ, βλέπετε, έχει φύγει η συσκευή απάνω και φαίνεται η περιοχή εδώ κοντεύει να γίνει ίδια με το υπόλοιπο κόκαλο. Θα δείξω ένα περιστατικό όπου εφαρμόστηκε διατατική οστεογένεση σε 2 φάλαγγες αντίχειρα. Βλέπουμε το 1 εκατοστό που επετεύχθη εδώ επιμήκυνσης με το σύστημα και άλλο 1 εκατοστό στην ονυχοφόρο φάλαγγα του αντίχειρα εδώ. Είναι πολύ σημαντικό διότι η επιμήκυνση παίρνοντας 1 εκατοστό εδώ και 1 εκατοστό εδώ απέκτησε ένα φυσιολογικό αντίχειρα. Εδώ βλέπουμε επίσης ένα κολόβωμα το οποίο μάκρυνε 1 εκατοστό για να μπορέσει ο ασθενής να έχει μια καλύτερη σύλληψη και θα δείξουμε επίσης μια επιμήκυνση στην κερκίδα με το άλλο σύστημα που δείξαμε προηγουμένως. Εδώ φαίνεται η επιμήκυνση της κερκίδος, να το δεύτερο σύστημα που είναι μεγαλύτερο και εφαρμόζεται κατά αυτόν τον τρόπο. Αρθροπλαστικές δακτύλων. Τι είναι και πότε πρέπει κάποιος να υποβληθεί σε μια αρθροπλαστική? Οι αρθροπλαστικές δακτύλων, και μιλάμε για τις τεχνητές αρθροπλαστικές, στη συγκεκριμένη περίπτωση, είναι η αντικατάσταση των κατεστραμμένων για διάφορους λόγους αρθρώσεων των φαλάγγων των δακτύλων ή των μετακαρποφαλαγικών αρθρώσεων. Συνήθως τις χρησιμοποιούμε με επιτυχία στις πρώτες φαλακοφαλαγικές αρθρώσεις ή στις μετακαρποφαλαγικές. Στις απομακρυσμένες αρθρώσεις των δακτύλων δεν έχουν τόσο μεγάλη επιτυχία. Τώρα, οι καταστροφές μπορεί να είναι από ρευματοειδή, αρθρίτιδα ή άλλη μορφή αρθρίτιδας, αλλά μπορεί να είναι από τραυματισμό. Και επειδή ήμουνα σε μονάδα άκρας χειρός, όπου είχαμε σωρία τραυματισμών και περιστατικών από εργατικά ατυχήματα με καταστροφή των αρθρώσεων, τα οποία δεν είναι το δυνατόν να αντιμετωπιστούν σε πρώτη φάση αποκαθιστώντας πλήρως τις αρθρικές επιφάνειες, και τελικά φτάσανε στην ανάγκη να υποβληθούν σε αρθροπλαστική δευτερογενώς. Αρθροπλαστικές υπήρχαν από σιλικόνη, μεταλλικές. Η τελευταία γενιά που χρησιμοποιείται, εκτός από το πυροκαρβόν, είναι και αυτές που χρησιμοποιούμε εδώ, οι κεραμικές αρθροπλαστικές, οι οποίες είναι απλές, είναι press fit, δηλαδή σφινωτές, το λέω λαϊκιστή, δεν χρειάζεται να χρησιμοποιηθεί τσιμέντο και μετά σιγά σιγά χτίζει ο οργανισμός κόκαλο γύρω γύρω. Θα δούμε περιστατικά στο λάπτοπ. Θα λέγατε ότι υπάρχουν κίνδυνοι έπειτα από μια τέτοια επέμβαση? Πάντα σε μια αρθροπλαστική υπάρχουν κάποιοι κίνδυνοι. Καταρχήν υπάρχει και ο κίνδυνος της μόλυνσης, γιατί είναι ξενοσώμα, αλλά αυτός υπάρχει σε μικρότερο βαθμό σε όλες τις επεμβάσεις. Όμως ας μην σκεφτόμαστε πάντα το χειρότερο. Όταν είναι καθαρό το τραύμα και γίνει με καλές συνθήκες, αυτός ο κίνδυνος ελαχιστοποιείται. Υπάρχει κίνδυνος χαλάρωσης ή αποτυχίας της αρθροπλαστικής όταν ο ασθενής είναι βαρύς χειρονάκτης ή εκτελεί εργασία που έχει σχέση με κραδασμούς. Δηλαδή δεν μπορεί να χτυπάσει με τη βαριά ή να κάνεις κομπρεσέρ και να κάνεις αρθροπλαστική δακτύλων. Κάποια στιγμή θα χαλαρώσει και θα θέλει αντικατάσταση. Οπότε θα ξαναυποβληθεί σε επέμβαση ο ασθενής. Άρα βαρύς χειρονάκτες και ασθενείς που έχουν να κάνουν με κραδασμούς, θα λέγαμε αντί για αρθροπλαστική θα τους συνιστούσαμε να κάνουν αρθρόδεση, που είναι μια άλλη διαδικασία. Βέβαια δεν έχουν την πολυτέλεια της κίνησης εκεί, γιατί αγγυλώνει η άρθρωση, αλλά πάντως αυτό πρέπει να υποθεί. Η αρθροπλαστική στην εγγύς φαλαγκοφαλαγική άρθρωση του παραμέσου, βλέπουμε
πόσο ίσιο είναι το δάχτυλο, σαν μια φυσιολογική άρθρωση, και είναι ουσιαστικά κεραμικό υλικό αυτό. Το ξαναβλέπουμε εδώ στην προφίλ. Άλλο ένα περιστατικό θα δούμε τώρα, το οποίο είχε κατάγματα και κάναμε σε πρώτο χρόνο την αρθροπλαστική. Βλέπουμε εδώ άλλη μια αρθροπλαστική και θα δείξω τώρα μια αρθροπλαστική δακτύλου σε έναν ασθενή ο οποίος αρχικά είχε πυροβολισμό στο δάχτυλό του. Βλέπουμε εδώ ότι λείπει η άρθρωση, αυτά είναι τα σκάγια, και μπήκε τέτοιο σύστημα για να κρατήσει την απόσταση. Είναι σαν και αυτό που επιμικίναμε προηγουμένως, αλλά αν δεν έχεις άρθρωση, τι να την κάνεις την επιμήκυνση. Και βλέπουμε εδώ την αντικατάσταση της άρθρωσης αφού βγήκε το σύστημα της αρθροπλαστικής. Εδώ ήταν στην αρχή, όπου γινόταν υποστήριξη με 2 βελόνες, έτσι, και τελικά το βλέπουμε ξανά, έγινε υποστήριξη για λίγο καιρό με 2 βελόνες, ενώ τελικά η τελική εικόνα δείχνει ότι ο ασθενής απέκτησε την άρθρωσή του. Τα σκάγια δεν αφαιρούνται όλα πάντοτε, έτσι, αυτό που βλέπουμε στην τηλεόραση ότι βγήκε η σφαίρα και έγινε καλά ο ασθενής είναι μύθος. Πολλές φορές για να αφαιρεθούν όλα τα σκάγια πρέπει να γίνει το χέρι φύλλο και φτερό. Ο ασθενής έχει τη δυνατότητα να κάμψει το δείκτη και τον αντίχειρα και να κάνει σύλληψη. Θα δείξω άλλο ένα περιστατικό ενδιαφέρον, όπου έγινε συνδυασμός επιμήκυσης και αρθροπλαστικής, αυτό που λέγαμε προηγουμένως, και τα δύο. Τα βλέπουμε εδώ, στο μετακάρπιο επιμήκυνση του οστού και αρθροπλαστική εδώ. Συνδυασμός των δύο μεθόδων που λέγαμε προηγουμένως. Ξαναβλέπουμε εδώ πως με την επιμήκυνση άνοιξε το διάστημα, μπήκε το μόσχιο, μας εμπιέστηκε, και εδώ έγινε αντικατάσταση της μετακαρποφαλακικής άρθρωσης με κεραμική αρθροπλαστική. Είναι λίγο εντυπωσιακό, διότι βλέπουμε εφαρμογή και των δύο μεθόδων σε έναν τραυματία. Εδώ βλέπουμε ένα τέτοιο περιστατικό. Είναι ολική αρθροπλαστική αγώνος, ένα διαλυμένο αγώνα. Παραγγελία έχει γίνει στο εξωτερικό, γιατί ήταν πολλά χρόνια κατεστραμμένος ο αγώνας. Βλέπουμε λοιπόν την ολική αυτή αρθροπλαστική του αγώνος, έτσι, όπως κάνουμε και αρθροπλαστικές κεφαλής και αρκίδος. Σε αυτές τις περιπτώσεις χρησιμοποιούμε μαζί με τη φυσικοθεραπεία τους δυναμικούς νάρθηκες. Κύριε Γνατιάδη, κλείνοντας, θα ήθελα να μου πείτε, μετά από ένα χειρουργείο, πώς μπορεί να γίνει η αντιμετώπιση των δισκαμψιών με δυναμικούς νάρθηκες? Καταρχήν, για να καταλάβουμε γιατί μιλάμε, θα δείξουμε έναν απλό νάρθηκα αγώνος με γωνιόμετρο, που είναι ένας απλός λειτουργικός νάρθηκας, όπου μπαίνει μέσα το χέρι και κάνει την κίνηση αυτή χωρίς καμία ιδιαίτερη αντίσταση, απλά προστατεύεται από στροφικές κινήσεις και πλάγιες κινήσεις. Αυτός είναι ο δυναμικός νάρθηκας αγώνος που λέγαμε προηγουμένως, όπου μπαίνει το χέρι μέσα και κάνει έκταση με αντίσταση ή και κάμψη με αντίσταση, και τα δύο με αντίσταση. Επομένως κάνει ένα είδος φυσικοθεραπείας στο σπίτι ή και ακόμα και στο δρόμο. Βλέπουμε την κίνηση αυτή και ρυθμίζεις από εδώ το βαθμό αντίστασης που θέλεις για την κάμψη, για την έκταση και για τα δύο μαζί. Αυτός λοιπόν είναι ο δυναμικός νάρθηκας έκτασης, κάμψης, ή στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι έκτασης κάμψης. Ένας παρόμοιος τέτοιος νάρθηκας είναι και για το γόνατο που βλέπουμε εδώ, ο νάρθηκας του χιαστού, αλλά αυτό το δείχνω απλά έτσι για τη γενική κουλτούρα. Εμείς περισσότερο ασχολούμαστε με το άνω άκρο. Επίσης, σε πολύ βαριές δισκαμψίες υπάρχουν αυτοί οι δυναμικοί νάρθηκες, οι οποίοι είναι σαν μέγενοι, και αυτοί είναι για τα εντελώς αγγυλωμένα άκρα που δεν θέλουν να χειρουργηθεί ο ασθενής, όπου πρέπει κάθε μέρα να δώσεις από εδώ μια συγκεκριμένη πίεση για να πάρει τις μοίρες του. Τα αποτελέσματα, ιδιαίτερα με τους δυναμικούς αυτούς νάρθηκες,
για βελτίωση της κίνησης, για δισκαμψίες ή για πρόληψη αγγείλωσης είναι οπωσδήποτε πολύ καλά και η τεχνολογία θεωρείται προχωρημένη. Στο εξωτερικό χρησιμοποιούνται από χρόνια. Επομένως, σε συνδυασμό με μια καλή παρακολούθηση από φυσικοθεραπευτή μπορούμε να βελτιστοποιήσουμε τα αποτελέσματά μας. Μάλιστα. Κύριε Γνατιάδη, θεωρώ πολύ χρήσιμες συμβουλές αυτές που πήραμε σήμερα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ.